Ανοίξαμε λοιπόν ένα φύλλο ζαχαρόπαστας κόκκινης, όπως κάνουμε ακριβώς μια πίτα. Το ανοίγουμε πολύ καλά και το τοποθετούμε πάνω από την τούρτα για να εφαρμόσει, πάνω στην βουτυρόκρεμα. Κόβουμε τα περισσεύματα. Ούτως ή άλλως το φύλλο της πίτας δεν μπορούμε να το ανοίξουμε όλο στρόγγυλο, οπότε κάνουμε και εδώ τις χειροτεχνίες μας. Και αυτός εδώ ομοίως είναι ο πάνω όροφος της τούρτας. Ανοίξαμε ένα μεγάλο φύλλο ζαχαρόπαστας άσπρης και το απλώσαμε να κολλήσει πάνω στη βουτυρόκρεμα, στο παντεσπάνι μας, το οποίο θα είναι στον πάνω όροφο της τούρτας. Οπότε έχουμε το άσπρο πάνω και το κόκκινο κάτω. Η τούρτα μας θα είναι mini mouse, οπότε θέλουμε κόκκινο και άσπρο και λίγο μαύρο. Βάζουμε λίγο άχνη ζάχαρη, όπως βάζουμε αντίστοιχα το αλεύρι στην πίτα για να ανοίξει. Βάζουμε άχνη ζάχαρη για να ανοίξουμε τη ζαχαρόπαστα. Και τι ετοιμάζουμε? Μάλλον το φιόγκο. Πάρα πολύ ωραία. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ανοίξαμε και τα δύο φύλλα ζαχαρόπαστα, το κόκκινο και το άσπρο. Άχνη ζάχαρη και με έναν ειδικό πλάστη, ο οποίος είναι για ζαχαρόπαστες, γιατί είναι αρκετά σκληρός, είναι ειδικός για να ανοίγει αυτό το φύλλο, θέλει αρκετή δύναμη. Βάλτε έναν άντρα να το κάνει καλύτερα. Και έτσι κάνουμε τα σχεδιάκια μας. Ήδη καλύψαμε την ένωση των δύο ορόφων. Θα συνεχίσουμε το ίδιο για τον κάτω όροφο και συνεχίζουμε τη διακόσμηση. Δεν έγινε και τέλεια, αλλά εντάξει. Καλύψαμε και την ένωση του δεύτερου πάτου, του πρώτου πάτου. Βάλαμε το προσωπάκι της μίνι, κάναμε και τον φιόγκο και συνεχίζουμε. Βάλαμε και δύο γη και συνεχίζουμε με τις βουλίτσες στον κάτω όροφο και με τι άλλο? Και καμία χιονονιφάδα Χριστούγεννα, παραμονές πρωτοχρονιάς. Τελικά αντί να κάνουμε βούλες, κάνουμε χιονονιφάδες. Γύρω γύρω. Να δείξουμε για τη διαδικασία. Με το ειδικό κουπάτ. Τελικά καλό της καίει, μπορώ να πω. Αυτό είναι η πίσω πλευρά. Η τουρτίτσα της Μαρίας είναι σχεδόν έτοιμη. Έχουν μείνει μόνο τα αυτάκια. Να μπουνε, τα οποία τα έχουμε εδώ. Θα μπουνε σε αυτά εδώ τα σημεία. Και του χρόνου. Το κορίτσι μας. Του χρόνου σκεφτούμε. Να τη χαιρόμαστε. Ναι,